Το σύγκλινο είναι χοιρινό καπνισμένο σε φασκόμηλο και προέρχεται από την πανέμορφη Μάνη. Για να το μαγειρέψουμε θα χρειαστούμε 1 κιλό σύγκλινο, 2 κούπες χυμό πορτοκαλιού, μερικές φλίδες από πορτοκάλι και 2 κούπες νερό. Αρχικά κόβουμε το κρέας σε σχετικά μικρά κομμάτια. Πλένουμε τα πορτοκάλια, των οποίων οι φλίδες θα μπουν στην κατσαρόλα. Θα χρειαστούμε περίπου 4 πορτοκάλια γι' αυτό. Στη συνέχεια, τα κόβουμε και τα στίβουμε. Βάζουμε το χυμό, περίπου 2 κούπες στην κατσαρόλα. Προσθέτουμε 2 κούπες νερό . Ανακατεύουμε. Και βάζουμε από πάνω τις φλίδες των πορτοκαλιών. Αφήνουμε να βράσει για περίπου 45 λεπτά. Αφού βράσει, βγάζουμε το κρέας από την κατσαρόλα . Το αφήνουμε 15 με 20 λεπτά να κρυώσει. Στη συνέχεια το τοποθετούμε σε γυάλινα δοχεία . Τα οποία μεταγεμίζουμε με ελαιόλαδο. Και είναι έτοιμο. Διατηρείται στο ψυγείο. Καλή σας όρεξη! Ευχαριστούμε.